Θέλω να συνδεθείς με την αναπνοή σου. Ήρεμες αναπνοές. Θέλω να οραματιστείς ενέργεια που ξεκινάει από το κέντρο της γης, ανεβαίνει προς τα πάνω, διαπερνά τα πέλματά σου, ανεβαίνει προς τα πάνω, κατά μήκος της σπονδυλικής στήλης μέχρι την κορυφή του κεφαλιού. Οραματίσου ότι εκεί δημιουργείται μια όμορφη σφαίρα φωτός και ότι έχει και ένα χρώμα, δες τι χρώμα έχει, και μέσα σε αυτή τη σφαίρα εσύ είσαι και μπορείς να δεις έξω. Και τώρα ανεβαίνεις ψηλά, περνάς πολλά φώτα και άλλα φώτα, λίγο σκοτάδι και άλλα φώτα. Περνάς στο χρυσό φως, περνάς στην ουσία που μοιάζει με ζελέ και καταλήγεις σε ένα υπέροχο λευκό ηριδίζον μαργαριταρένιο φως. Αυτή είναι η ανιδιοτελής αγάπη του Θεού. Και θέλω να μείνεις για ένα λεπτό μέσα σε αυτό το λευκό φως. Συνδέσου με αυτό, απόλαυσέ το. Η τέλεια ευφυΐα του Δημιουργού. Και σιγά σιγά θα νιώσεις ότι γίνεσαι ένα με όλα όσα υπάρχουν. Μπορείς αν θες να το επαναλάβεις και από μέσα σου. Είμαι ένα με όλα όσα υπάρχουν. Άσε αυτή την ενέργεια του λευκού φωτός να σε πλημμυρίσει, να σε γαληνέψει, να σε θεραπεύσει, να σε ησυχάσει. Μείνε. Και τώρα θέλω να ανακαλέσεις τη ζωγραφιά σου. Φέρ' στο νου σου. Δες με τα μάτια του νου σου τι έχει ζωγραφίσει. Εκείνο το δέντρο, εκείνη την καρδιά, εκείνο τον ήλιο. Ξαναδέστα. Γνωρίζοντας πλέον ότι αυτά είναι τα όνειρά σου, οι επιθυμίες σου, τα θέλω σου. Συντονίσου με αυτά.
Τώρα νοερά κάποιοι έχετε αρχίσει ήδη και προσθέτετε ακόμα περισσότερα μέσα σε αυτήν τη λίστα υλοποίησης. Θα ζητήσω από το Δημιουργό να απασπαλίσει τη λίστα σας με μπόλικη χρυσόσκονη και να σας αισθανλάξει ότι ξέρετε τι αίσθηση έχει να πιστεύετε ότι όλα είναι δυνατά. Και μπορείς να πεις από μέσα σου, το έχω ήδη στη ζωή μου, ευχαριστώ. Έγινε, έγινε, έγινε. Και τώρα θα ζητήσω από το Δημιουργό να σας αισθανλάξει ότι επιτρέπετε στο Δημιουργό, στο σύμπαν, στην πηγή, στο Θεό σας, να σας στείλει και τις κατάλληλες βοήθειες για να γίνει αυτό που έχετε ζωγραφίσει πραγματικότητα. Και εδώ θα φέρουμε λοιπόν και την ποιότητα της χαράς και ότι ξέρετε πως είναι να συνδέεστε με την ποιότητα της χαράς, με αυτή τη χαρά που νιώθατε όταν ήσασταν παιδάκια, ακόμη και όταν σας έδιναν κάτι πολύ μικρό, ένα σπίρτο, μια οδοντολιφίδα, ένα πετραδάκι, και πως να νιώθετε αυτή τη χαρά σε κάθε τι που κάνετε. Και την πίστη στη μαγεία, την πίστη στα θαύματα, και τη φαντασία και την ονειροπόληση,
Ξαναρίξε μια ματιά στη ζωγραφιά σου, δες την να παίρνει χρώματα. Δες την πόσο ζωντανή είναι. Δες τον εαυτό σου να περπατάει μέσα σε αυτή. Να χορεύει. Δες την να γίνεται τριδιάστατη. Φαντάσου σαν τη μακέτα της ζωής σου. Αυτή είναι η νέα σου πραγματικότητα. Αυτά είναι τα όνειρά σου υλοποιημένα. Είναι η νέα σου ζωή. Δες τι αίσθηση έχει να τη ζωγραφίζεις και να παίρνει ζωή, να αναπνέει και να γίνεται αλήθεια. Υπέροχα. Λίγες ακόμα ενσταλλάξεις. Ότι ξέρω πως είναι να πιστεύω στον εαυτό μου, να πιστεύω ότι μπορώ να ελπίσω ό,τι βάλω στο μυαλό μου, ό,τι ζωγραφίσω, ό,τι φανταστώ. Έχω πίστη και εμπιστοσύνη στη σύνδεσή μου με το Θεό. Γνωρίζω ότι μπορώ να τα καταφέρω. Τα έχω ήδη στη ζωή μου. Οι άγγελοι μου, οι οδηγοί μου και ο Θεός με καθοδηγούν. Αφήνομαι στη ροή του σύμπαντος, συνδέομαι με την αγάπη, απολαμβάνω τη ζωή, χαίρομαι που είμαι ζωντανή και ζωντανός. Όλα είναι ονειρεμένα γύρω μου. Όλα όσα έχω ονειρευτεί τα έχω ήδη στη ζωή μου. Αν κάτι από ό,τι άκουσες το θέλεις, απλά πες ναι μέσα σου και θα γίνει η στάλαξη. Θέλω να ξαναρίξεις μια ματιά στο όνειρό σου και με τη χαρά και τον ενθουσιασμό
ό,τι έχει ήδη γίνει. Θα γυρίσεις πίσω στο λευκό φως και θα ανοίξεις τα μάτια σου.